Καλησπέρα σας. Κάποιοι από εσάς ίσως ξέρετε ποια είναι. Κάποιοι ακούτε το όνομά μου για πρώτη φορά. Αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Γιατί σε αυτή την καρέκλα, απέναντί σας, δεν θα έπρεπε να κάθομαι εγώ. Θα έπρεπε με ένα μαγικό τρόπο να κάθεται αυτό το βιβλίο που παρουσιάζω ενώπιον σας απόψε. Να αποκτήσει φωνή και ψυχή και να αποσυστηθεί. Να σκορπίσει τις λέξεις που έπλασε η δημιουργός του και αγκάλιασε ο εκδότης του και να σας μαγέψει όπως μάγεψε και εμένα. Άγγελοι με γαλήνεψαν. Ο τίτλος ονειρικός. Παραπεμπτικός στα ταξίδια του νου και της ψυχής. Στην πρωταρχική ανάγκη κάθε ανθρώπινης ύπαρξης για γαλήνη. Και ο φορέας αυτής της γαλήνης, τι πιο ιδανικό από έναν άγγελο ή πολλούς αγγέλους, ανάλογα με την περίσταση, για να περιθάλψει μέσα στην αγκαλιά του κάθε φόβο, κάθε αγωνία, κάθε στραβό συναπάτημα της μοίρας, κάθε λάθος δρόμο που έκανε την ψυχή να πονέσει και ενίοτε να ουρλιάξει. Πιάνοντας τα χέρια μου για πρώτη φορά αυτό το βιβλίο, απέμεινα ώρα πολύ να κοιτώ το εξώφυλλο και τον τίτλο. Μια γυναίκα με λευκό φόρεμα. Να κοιτάμε την πλάτη γυρισμένη τη θάλασσα. Με το χρώμα και τον κυματισμό της να λένε ξεκάθαρα πως ίσως μόλις να είχε κοπάσει φουρτούνα. Κωνσταντίνα Σαντάρη, διάβασα αμέσως μετά. Και όπως κάνω πάντα, θέλησα να τη γνωρίσω μέσα από το βιογραφικό της. Και εκεί είδα πως το πόνημα αυτό, το μυθιστόρημα που κρατούσα στα χέρια μου στοργικά σαν να ήταν δικό μου, ήταν το πρωτόλιό της. Μοιραία το ενδιαφέρον με έγινε ακόμη μεγαλύτερο, όπως και η ανάγκη μου να γνωρίσω την ιστορία της κοπέλας, με τη γυρισμένη πλάτη που οι άγγελοι τη γαλήνεψαν. Από τις πρώτες κιόλας σελίδες, δεν θα πω από την πρώτη, για να μην φανώ υπερβολική, κατάλαβα πως δεν θα έκλεινε το βιβλίο αν δεν έφτανα στο τέλος. Η στιγμή ήταν εκεί. Ήμουν μόνη, σπάνια, και θα παρέμενα μόνη για ώρα πολύ. Οι κοφτές, γεμάτες νοήματα προτάσεις με καθήλωσαν. Η γλώσσα πρωτοποριακή. Πρώτα το ουσιαστικό και μετά το επίθετο. Πρώτα το γεγονός και μετά η εξήγηση. Πρώτα το συναίσθημα και μετά η αιτιολόγηση. Πρώτα η Ερμιόνη, το τώρα της, η ύπαρξή της και μετά το παρελθόν της. Ήθελα να μάθω, να γνωρίσω, να καταλάβω. Έγινα ένα με την ιστορία, αμέσως σχεδόν. Κάτι που μου συμβαίνει σπάνια. Και κοιτούσα κλεφτά για να δω αν θα κρατούσε κι άλλο αυτή η πολύτιμη μοναξιά που μου επέτρεπε να γίνω ένα με τους ήρωες και να διαπιστώσω όλα εκείνα που θα έκαναν κάποιον, στην προκειμένη περίπτωση κάποια, να νιώθει πως χρειαζόταν βοήθεια από τους αγγέλους για να γαληνέψει. Και καθώς διάβαζα, καθώς μάθαινα, καθώς βίωνα τη ζωή και τα πάθη της Ερμιόνης, ένιωθα μια ζήλια πρωτόγνωρη, τολμώ να πω βασανιστική, επειδή στη δική μου ζωή δεν υπήρχε μια βασιλική όπως εκείνη της Ερμιόνης και της δημιουργού της. Μια βασιλική ικανή να συγκολλήσει με ένα χαμόγελο ψαλιδισμένα φτερά, ικανή να διασχίσει εν μία νυχτή τους αιθέρες όλων των υπήρων, για να προσφέρει παρηγοριά στην Ερμιόνη της, ικανή να εγκαταλείψει τα πάντα για να είναι απλά εκεί, την ώρα που πρέπει, να απορροφήσει τα δάκρυα, ακόμη και αν δεν μπορεί, να προσφέρει, να δώσει, πάντα χωρίς αντάλλαγμα, πάντα επειδή απλά και μόνο είναι φίλη αληθινή, δείχνοντας ξεκάθαρα πως θα προτιμούσε να αλλάξει τη θέση της με εκείνη της φίλης της, ανεξάρτητα από τον πόνο και το τίμημα και το προσωρινό ή μόνιμο κόστος. Και οι σελίδες γύριζαν η μία μετά την άλλη. Τα συναισθήματα εναλλάσσονταν, η αγωνία και η ταύτιση μεγάλωναν. Για τον Άρη δεν θα μιλήσω. Για το ρόλο του στη ζωή της Ερμιόνης επίσης δεν θα πω τίποτα. Γιατί αυτό θα νερούσε τη χαρά της ανακάλυψης από τον ίδιο τον αναγνώστη. Για τη γραφή που με έφερε στο σημείο όμως να θέλω να φτάσω στο τέλος, κυριολεκτικά απνευστή, θέλω να μιλήσω. Όχι επειδή είμαι υπόχρεη ή επειδή κάθομαι σε αυτή τη θέση, κουβαλώντας αυτό το ρόλο, αλλά επειδή το θέλω ειλικρινά. Γράφει η Κωνσταντίνα. Ανάμεσα σε μια αλλοτινή εποχή και μια σύγχρονη, έφτιαξε το όνειρό μου. Να βρω τον παράδεισο στην κόλαση δίπλα. Τα ποτάμια να γητευτούν. Να μην σε παρασέρνω με ρεύμα στο πουθενά. Να διαλέγω εγώ το πουθενά. Δεν με ένοιαζε ποιον αφορούσε όλη αυτή η προσπάθεια. Αφορούσε εμένα. Όσα μου πήρε νωρίς ο Θεός, μου τα έδωσε σε άψυχα υλικά. Για πρώτη φορά θα τα χρησιμοποιούσα. Γλώσσα χυμαρώδης, εντυπωσιακά περιεκτική, κοφτή, γρήγορη σαν ορμητικό ποτάμι. Σε παρασέρνει, σε ταξιδεύει, σε στροβιλίζει στη δίνη της, μέχρι που γίνεσαι ένα με αυτή, το μάτι της αναπόσπαστα, για να βιώσει το έπακρο όσα περιγράφει, για να βουτήξει την ψυχή σου στο συναίσθημα που μεταδίδει, για να γίνεις Ερμιόνη, βασιλική, Άρης, άγγελος ή δαίμονας,
ανάλογα με τη στιγμή και τη δική σου μικρή ή μεγάλη προϊστορία. Για το τέλος δεν θα μιλήσω. Νιώθω πως ο επίλογος είναι το απόλυτο μυστικό κάθε βιβλίου, η ψυχή του, η λύτρωση ή εξηλαίωση του συγγραφέα του. Δεν θα ομολογήσω καν ούτε τι είδους γεύση μου άφησε στο στόμα. Αυτό που θα πω, και θα το πω με όλη μου την καρδιά, ήταν πως το ταξίδι για μένα προσωπικά άξιζε το κάθε του λεπτό. Γιατί κάθε γωνιά που εξερεύνησα με το νου ήταν μικρός θησαυρός και ηθάκη. Και κλείνοντάς το, όταν πια το κράτησα τρυφερά ανάμεσα στις παλάμες μου και το έφερα ασυναίσθητα στο μέρος της καρδιάς, ένιωσα τους μύες του προσώπου μου να διαγράφουν χαμόγελο, απορροφώντας τα δάκρυα που κύλησα, καθώς γνώριζα την Ερμιώνα. Θα τολμήσω να πω, φέροντας όλη την ευθύνη των λόγων μου, ότι η Κωνσταντίνα Σαντάλη και το βιβλίο της Άγγελοι Μεγαλύνεψαν μου έδωσαν την ευκαιρία να πλουτίσω τη συλλογή μου με ένα μικρό θησαυρό. Ευτυχώς, φίλοι και φίλες μου, αγαπητοί αναγνώστες και αναγνώστριες, που τέτοιου είδους θησαυροί όπως είναι τα βιβλία έρχονται στο φως με σκοπό να γίνουν κτήμα όσων περισσότερων γίνεται. Και ευτυχώς για μένα προσωπικά, που μαζί με αυτόν τον θησαυρό γνώρισα προσωπικά και τον αρχικό του κτήτορα. Τη γλυκιά ταλαντούχα Κωνσταντίνα που ήρθε για να μείνει. Κωνσταντίνα, οι άγγελοι που γαλήνεψαν την ηρωίδα σου ήταν μόνο η αρχή. Σε ευχαριστώ για αυτό που έδωσες και όλα όσα με έκανες να νιώσω. Σε ευχαριστώ που με έκανες να δω και να καταλάβω πράγματα τόσο σημαντικά στη ζωή, με όπλα το μυαλό και την πρωτοποριακή κατ' εμέ γραφή σου. Και αν μια μέρα βρω και εγώ τη δική μου βασιλική, σε αυτήν την παγκόσμια σφαίρα ανθρώπων και ψυχών, τότε θα σε θυμηθώ και θα πω: οι άγγελοι γαλήνεψαν και εμένα. Να είσαι καλά. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία στο στίβο ετούτο που διάλεξες να πορευτείς. Σου εύχομαι να παραμείνεις ανθρώπινη και γνήσια όπως τώρα. Και σου εύχομαι τέλος να έχεις πάντα ένα λόγο για να διατηρήσεις το χαμόγελο στο πρόσωπό σου. Και πάλι συγχαρητήρια. Αυτό το βιβλιοπωλείο είναι ό,τι καλύτερο